Καλησπέρα σε όλους. Τι κάνετε, πως είστε? Ενεργά νέα νούμερο 14. Πριν ξεκινήσουμε το θέμα του βίντεο και να σχολιάσουμε το βίντεο του αγαπητού μου Πάτερ Σαμουήλ, με όλο το σεβασμό εννοείται, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που αγκαλιάσατε το επεισόδιο Ενεργά νέα 13. Τη γνώμη μου είπα και τα εννοούσα όλα αυτά που είπα. Ανέβηκε λοιπόν μια βιντεάρα από τον αγαπητό μου Πάτερ Σαμουήλ, που αν δει αυτό το βίντεο θα παρακαλούσα πάρα πολύ να μου γράψει ένα comment ή να με βρει σε ένα από τα social media μου. Χρησιμοποιώ πολύ το Facebook, να μου πει εάν βρίσκεται στην Αθήνα, γιατί έχω ανάγκη να εξομολογηθώ και μου βγαίνει μια πάρα πολύ μεγάλη θετική ενέργεια όταν βλέπω το συγκεκριμένο Πάτερ. Ο Πάτερ Σαμουήλ λοιπόν ανέβασε ένα βίντεο το οποίο θα το σχολιάσουμε και θα σας πω και 5 πράγματα παραπάνω για μένα, συν ότι πριν ξεκινήσουμε θέλω να πω να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like και ένα comment. Πιστεύω στο Θεό και θα το λέω μέχρι να κλείσω τα μάτια μου. Πάμε λοιπόν να δούμε το βίντεο του αγαπητού Πάτερ Σαμουήλ και να σας ενημερώσω ότι θα αλλάξει το background για τα ενεργά νέα και θα προσπαθήσω να μάθω καλύτερα το OBS Studio, έτσι ώστε να φαίνεται και η κάμερα πιο ωραία. Το φωτισμό σιγά σιγά τον ψάχνω και ευχαριστώ για αυτό. Οπότε πάμε δυναμικά να δούμε το βίντεο του Πάτερ Σαμουήλ και να το σχολιάσουμε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Τι κάνεις όταν μέσα στο σπίτι υπάρχει ένας άνθρωπος που πίνει, όχι απλά λίγο, αλλά πίνει και χάνεται, αλλάζει, φωνάζει, κλείνεται, πληγώνει και μαζί του πληγώνεστε όλοι. Αυτό δεν είναι εύκολο θέμα. Δεν είναι κάτι που λες εύκολα. Πολλοί το κρύβουν, ντρέπονται, το κουβαλάν μόνοι τους, αλλά μέσα... Να πω κάτι πάνω σε αυτό. Όπως σας έχω χιλιάδες φορές πει, έχω περάσει κρίσεις πανικού, κρίσεις άγχους και ήταν το χειρότερο συναίσθημα της ζωής μου. Έφτασα μέχρι και σε λιποθυμία στη δουλειά μου από κρίση πανικού. Έχω κάνει σχετικό βίντεο, θα το βάλω να το δείτε, θα το περάσω και στην οθόνη, να μπείτε να το τσεκάρετε. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι του Πάτερ Σαμουήλ και εκείνη την εποχή λοιπόν το είχα ρίξει και εγώ στο αλκοόλ. Ευτυχώς δεν είμαι από τους ανθρώπους που μας λέει ο αγαπητός Πάτερ Σαμουήλ που αλλάζει χαρακτήρα. Ίσα ίσα που μερικές φορές μπορεί να γινόμουν και πολύ πιο, δεν το έλεγα σοφός, ηρεμούσα φυσικά. Το θέμα βέβαια αλκοόλ θα το πούμε σε άλλη εκπομπή, σε κάποια καινούρια που ίσως να έρθει, και ποτέ δεν είχα νεύρα όταν έπινα αλκοόλ. Ίσα ίσα που μερικές φορές αν είχα νεύρα και έπινα αλκοόλ, ηρεμούσα. Πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο του Πάτερ Σαμουήλ και θα τα πούμε. Στο σπίτι υπάρχει ένταση, φόβος, κούραση και μια μόνιμη αγωνία. Πώς θα είναι σήμερα? Γιατί ο άνθρωπος που πίνει δεν είναι πάντα ο ίδιος. Επίσης ισχύουν όλα αυτά που λέει ο αγαπητός Πάτερ Σαμουήλ. Το αλκοόλ σου δείχνει ότι εντάξει, όλα ήρεμα, όλα ανθυρά, όλα εντάξει, όλα κομπλέ, αλλά την άλλη μέρα είσαι πάλι αγχωμένος και νιώθεις ίσως και διπλά κουρασμένος μερικές φορές. Πάμε. Υπάρχουν στιγμές που είναι καλά και λες ίσως αλλάξει και μετά έρχεται ξανά το ίδιο και κουράζει. Σε θυμώνει, σε απογοητεύει και αρχίζεις να λες δεν αντέχω άλλο. Και έχεις δίκιο, γιατί αυτό δεν είναι απλό και θέλω να σου μιλήσω ανοιχτά, χωρίς ωρεοποίηση, χωρίς... Σας ακούω.
Θεωρία. Ο αλκοολισμός δεν είναι απλώς κακή συνήθεια. Είναι εξάρτηση. Και η εξάρτηση δεν φεύγει μόνο με λόγια. Ούτε με φωνές, ούτε με πίεση. Και εδώ είναι το πρώτο που πρέπει να καταλάβεις. Δεν μπορείς να τον αλλάξεις εσύ. Όσο και αν προσπαθήσεις, όσο και αν δώσεις, αν εκείνος δεν θέλει, δεν γίνεται. Και Από το κολλάκι για τον Chris ASMR. Πόσοι προσπαθήσανε να τον βοηθήσουν. Αν δεν θέλει, τελείωσε. αυτό πονάει. Γιατί νιώθεις ότι κάνεις τα πάντα και δεν αλλάζει τίποτα. Και κάπου εκεί έρχεται και ένα άλλο βάρος. Η ενοχή. Μήπως φταίω, μήπως δεν έκανα αρκετά. Όχι, δεν φταίς. Και Επιτρέψτε μου να συμφωνήσω και να διαφωνήσω σε αυτό. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που το ρίξανε στον αλκοολισμό επειδή δεν είχαν την κατάλληλη προσοχή σε πάρα πολύ σοβαρά θέματα που απασχολούσαν τον εκάστοτε άνθρωπο. Δεν είχαν την κατάλληλη προσοχή, προσέγγιση και αγάπη. Εάν έχεις έναν άνθρωπο δίπλα σου, εγώ δόξα τω Θεώ είμαι καλά. Εάν έχεις έναν άνθρωπο δίπλα σου που σε βλέπει αγχωμένο, στεναχωρημένο, νευριασμένο και δεν προσπαθεί με κάποιο τρόπο να σε ηρεμήσει ή 1, 2, 3 δεν τα κατάφερε να σε βοηθήσει, όταν έχεις έναν δικό σου άνθρωπο, ο δικός σου άνθρωπος πρέπει να φτάσει στα άκρα για να σε βοηθήσει. Να κάνει τα δύνατα δυνατά. Τα δύνατα δυνατά. Γιατί το αλκοόλ είναι σχεδόν ναρκωτικό. Προσπάθησε εσύ που με βλέπεις τώρα, που μπορεί να έχεις τον άντρα σου, ή εσύ φίλε μου να έχεις τη γυναίκα σου, να έχεις τον αδερφό σου ή την αδερφή σου, να έχεις τον πατέρα σου ή τη μητέρα σου, που έχουν αυτό τον εθισμό, όπως είπε ο Πάτερ Σαμουήλ, ο κύριος Πάτερ Σαμουήλ, με αυτό το ελάττωμα το αλκοόλ. Κάτι φταίει. Δεν είναι μόνο το να του άρεσε και να πίνει έτσι επειδή γουστάρει, δεν είναι επειδή δεν περνάει καλά στη δουλειά του, δεν είναι επειδή ίσως να φταίς μόνο εσύ. Όταν ένας άνθρωπος το ρίχνει στο αλκοόλ, είναι το 80% για να ξεχάσει τα προσωπικά του προβλήματα. Και από τη στιγμή που το ρίχνεις αλκοόλ δεν έχει κάποιον να τον γιατρέψει από την αρρώστια του αλκοόλ. Αλλά μιλάμε τώρα για τους αλκοολικούς όμως, που παίρνουν ένα μπουκάλι ουίσκι κάθε 2 μέρες. Έχω ένα πελάτη σε δουλειά που έρχεται κάθε μέρα και παίρνει 15 και 20 μπύρες. Κάθε μέρα. Πάει, μαζεύει κουτάκια, μαζεύει μπουκάλια για να παίρνει την έκπτωση και του δίνει και καταλαβαίνει. Έρχεται κάθε μέρα μεθυσμένος και πρωί. Και είναι πιο πάνω από 50 χρονών. Πάμε. πρέπει να το βγάλεις αυτό από μέσα σου, γιατί θα σε διαλύσει. Και θέλω να σου πω κάτι από μία εμπειρία. Ήρθε μία γυναίκα κάποτε και μου είπε: «Πάτερ, προσπαθώ χρόνια να το σώσω και νιώθω ότι χάνω τον εαυτό μου». Και εκεί είναι το σημείο. Γιατί όταν Εννοείται ότι επηρεάζεται και ο άνθρωπος που αγαπάς με τα δικά σου λάθη. Είτε είναι αλκοόλ, είτε είναι τζόγος. όταν ζεις δίπλα σε έναν άνθρωπο με εξάρτηση, σιγά σιγά χάνεσαι κι εσύ. Και αυτό δεν πρέπει να το αφήσεις. Δεν σημαίνει ότι δεν αγαπάς, αλλά σημαίνει ότι πρέπει να το προστατέψεις. Η αγάπη φαίνεται από πάρα πολλά πράγματα. Με το ζόρι πάρε τον άνθρωπο όταν βλέπει τον άνθρωπό σου, όταν τον βλέπεις να ξεφεύγει από μια κακή συνήθεια όπως το αλκοόλ. Με το ζόρι. Θα νευριάσει, θα σπάσει το μισό σπίτι, θα σηκωθεί να φύγει. Αλλά εάν καταφέρεις με το ζόρι και τον βοηθήσεις, μόλις γίνει καλά, θα με θυμηθείς πόσο θα έχει αλλάξει αυτός ο άνθρωπος. Εγώ όταν το ρίχνα στο αλκοόλ, δεν γινόμουν άλλος άνθρωπος. Σας το είπα και πριν, δεν γινόμουν σε εισαγωγικά κακός άνθρωπος.
να βάλεις όριο, να πεις μέχρι εδώ, όχι με μίσος, καθαρότητα. Γιατί αγάπη δεν είναι να καταστρέφεσαι, είναι να στέκεσαι και να βοηθάς σωστά. Και τι σημαίνει σωστά? Να του μιλήσεις όταν είναι νηφάλιος, ήρεμα, χωρίς φωνές, χωρίς κατηγορίες, να του πεις την αλήθεια. Όχι για να τον πληγώσεις, αλλά για να τον ξυπνήσεις, να του δείξεις ότι είσαι εκεί, αλλά όχι για να καλύπτεις το πρόβλημα, γιατί πολλοί κάνουν αυτό το λάθος. Κρύβουν, δικαιολογούν, δεν πειράζει, θα αλλάξει και έτσι το πρόβλημα μεγαλώνει. Και κάτι ακόμα πολύ σημαντικό, ζήτα βοήθεια. Δεν είναι ντροπή. Υπάρχουν άνθρωποι, υπάρχουν δομές, υπάρχει στήριξη. Μην το σηκώσεις όλο το βάρος μόνος σου, γιατί δεν είναι μικρό. Και τώρα, αν εσύ είσαι αυτός που ζει δίπλα σε αυτό, κράτα κάτι μέσα σου. Μη σκληρύνεις, μη γεμίσεις μίσος, γιατί τότε χάνεται κάτι μέσα σου. Κράτα την καρδιά σου καθαρή και δυνατή. Και αν είσαι εσύ αυτός που πίνει και το ακούς αυτό, σταμάτα για λίγο και σκέψου. Δεν καταστρέφεις μόνο τον εαυτό σου, πληγώνεις και ανθρώπους που σε αγαπάνε. Και μπορεί να μην στο λένε, αλλά το ζουν. Και ίσως είναι η στιγμή να ζητήσεις βοήθεια. Δεν είναι αργά, ποτέ δεν είναι, αλλά χρειάζεται. Που είναι πολύ χειρότερο να το κρατήσεις μέσα σου. Πολύ χειρότερο. Πάρα πολύ χειρότερο να το κρατήσεις μέσα σου. Αυτό που είπε ο αγαπητός Πάτερ Σαμουήλ. Μίλα του. Η μίλα της. Η μίλα τους. Το ξέρω ότι μπορεί να τους μιλήσεις όταν είναι νηφάλιοι, όπως είπε ο Πάτερ, και την άλλη μέρα να είναι πάλι τα ίδια. Ξαναμίλα του, ξαναμίλα του. Αν δεν θέλει και είναι τόσο αγύρι στο κεφάλι πια, έτσι ώστε να καταλάβει, ζήτα βοήθεια, όπως είπε. Ούτε με τη βοήθεια είναι άξιος της μοίρας του ή της μοίρας της. Να το θελήσεις και στο τέλος κράτα αυτό. Η κατάσταση αυτή δεν είναι εύκολη, αλλά δεν είναι και χωρίς ελπίδα. Με αλήθεια, με όρια, με βοήθεια, με προσευχή μπορεί να αλλάξει κάτι. Όχι από τη μία μέρα στην άλλη, αλλά από τη μία μέρα στην άλλη δεν αλλάζει τίποτα. Το καλό πράγμα αργεί να γίνει, αλλά θα γίνει αν επιμείνουμε και αν έχουμε πίστη. Για όσους θέλουν, έτσι. Αν έχεις πίστη στο Θεό, κράτα την μόνιμα την πίστη σου στο Θεό. Όχι στα εύκολα, το έχουμε ξαναπεί. Όχι στα εύκολα ξεχνάμε τον Θεό και την Παναγία και όταν έρχονται δυσκολίες. Τα έχω κάνει και σας τα λέω κοιτώντας σας στα μάτια. Τα έχω κάνει. Όχι μόνο στα δύσκολα, Θεέ μου βοήθησέ με, και στα εύκολα ξεχνάμε. Ποτέ. Προχωράμε. αλλά μπορεί. Και εσύ μη χαθείς μέσα σε αυτό. Στάσου, πρόσεξε τον εαυτό σου και κράτα την ελπίδα ζωντανή. Αμήν. Το επόμενο βιντεάκι μας θα ανέβει πρώτα ο Θεός την επόμενη Παρασκευή. Θα περιμένουμε. Πάτερ Σαμουήλ με ελληνικά. Κάντε εγγραφή, 17,9 εγγεγραμμένοι. Το κανάλι του είναι απίστευτο και πάρα πολύ προσεγμένο. Λοιπόν, έχει πάρα πολλά βίντεο που θα σε βοηθήσουν. Είμαι σίγουρος ότι δεν μπορώ να το πω Άγιος άνθρωπος, αλλά θα πω ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά μέσα από την καρδιά μου πιστεύω ότι είναι από τους καλύτερους πάτερ, παπάδες, όπως θέλετε πείτε το, που υπάρχουν. Από αυτούς που έχω γνωρίσει, σίγουρα από τους καλύτερους. Εάν το θέλει και ο ίδιος ο πάτερ, μπορεί να μου στείλει ένα μήνυμα ή ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο αυτό, αν το δει, άμα θέλει να κάνουμε ένα κερνάω καφέ podcast, που σημαίνει μια συζήτηση όμορφη και ωραία, να προσπαθήσουμε για όσους θέλουν να φέρουμε τον κόσμο πιο κοντά στο Θεό, πιο κοντά στην πίστη, που θα χρειαστεί στις εποχές που ζούμε, να του κάνω κάποιες ερωτησούλες για το κανάλι του, για το παρελθόν του, πώς αποφάσισε να γίνει πάτερ
κλπ. Θα είναι μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση, ειδικά αν βρίσκεται Αθήνα, να γίνει από κοντά. Να κάνετε εγγραφή όπως και δίποτε. Πιστεύω θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Ίσως καλύτερα και από ψυχολόγο, και ευελπιστώ, κύριε Πάτερ Σαμουήλ, να είστε πάντα γερός και δυνατός και να μας δίνετε τέτοια όμορφα βίντεο και να μας βοηθάτε. Να είστε πάντα καλά. Τα λέμε στο 15. Ενεργό νέο. Να προσέχετε τον εαυτό σας, γιατί είναι πολύτιμος. Φιλιά πολλά. The day I die.